Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, 2 χρόνια μετά το τελευταίο συνέδριο της ΠΟΣΔΕΠ, βρισκόμαστε και πάλι μαζί σε μια κατάσταση που όχι μόνο δεν έχει εξελιχθεί θετικά η λειτουργία των πανεπιστημίων, αλλά έχει υποστεί νέες και ουσιώδεις αλλαγές περαιτέρω υποβάθμισης και μετάλλαξης της αποστολής και του χαρακτήρα του πανεπιστημίου. Η κυβερνητική πολιτική δεν είναι απλώς νεοφιλελεύθερη. Δεν είναι απλώς νεοσυντηρητική και νεοδιοικητική. Είναι βαθιά αντιδημοκρατική και ανελεύθερη και εισαγάγει πολιτικές που είναι επικίνδυνες για την ειρήνη και τη δημοκρατία. Εισαγάγει πολιτικές που είναι επικίνδυνες για όλη την κοινωνία. Τι είδαμε λοιπόν τα 2 τελευταία χρόνια? Είδαμε να εντατικοποιείται η νεοφιλελεύθερη πρακτική της επίθεσης στο δημόσιο πανεπιστήμιο με την ιδιωτικοποίηση και την ιδιοποίηση των πανεπιστημίων. Η κυβέρνηση δεν δίστασε να καταπατήσει το Σύνταγμα και δεν διστάζει να προτείνει την κατάργηση του άρθρου 16 του Συντάγματος στη συνταγματική αναθεώρηση. Και γιατί η κυβέρνηση θέλει να το καταργήσει? Γιατί το άρθρο 16 κατοχυρώνει την ακαδημαϊκή ελευθερία στην έρευνα, τη διδασκαλία και συνιστά μια θεμελιώδη κοινωνική κατάκτηση, καθώς εγγυάται τη δημόσια και δωρεάν ανώτατη εκπαίδευση και τη δημόσια χρηματοδότηση των πανεπιστημίων ως βασική κρατική υποχρέωση. Η ιδιωτικοποίηση όμως εισάγεται και εντός των δημοσίων πανεπιστημίων. Το δημόσιο πανεπιστήμιο υφίσταται μια εσωτερική μετάλλαξη μέσω ενός συγκροτημένου επιχειρησιακού σχεδίου που στοχεύει στην πλήρη ιδιωτικοποίηση. Πρόσφατα υποχρεώθηκαν με νόμο όλα τα τμήματα, οι σχολές και τα πανεπιστήμια να συμπληρώσουν το επιχειρησιακό σχέδιο, συμβάλλοντας στη μετάλλαξη της αποστολής του από φορέα έρευνας και διδασκαλίας σε φορέα παροχής υπηρεσιών. Κομβικό σημείο για μας είναι η πρωτοφανής ανελευθερία και η προσπάθεια πειθάρχησης της ακαδημαϊκής κοινότητας. Η κυβέρνηση επιβάλλει ένα νέο μοντέλο διοίκησης που δεν συμβαδίζει με τη λειτουργία του Πανεπιστημίου ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Παράλληλα, τα μέλη ΔΕΠ τα 2 τελευταία χρόνια επικαιροποίησαν τουλάχιστον 3 φορές τα παλιά και τα νέα μητρώα εκλεκτόρων, συμπλήρωσαν επανειλημμένα Excel και έγγραφα για διάφορους λόγους, αύξησαν τον χρόνο διδασκαλίας τους λόγω των ελάχιστων σε σχέση με τις συνταξιοδοτήσεις αριθμού θέσεων που έλαβαν. Η αύξηση της ανούσιας γραφειοκρατίας, του αχρίαστου διοικητικού φόρτου και η ανάγκη ανταπόκρισης σε πρόσθετες διδακτικές υποχρεώσεις λειτουργούν σε βάρος της έρευνας και του επιστημονικού έργου. Βεβαίως, την ίδια στιγμή που η γραφειοκρατία γιγαντώνεται, η διαδικασία διαγραφών των φοιτητών και φοιτητριών μας μετατράπηκε από μια ακαδημαϊκή σε μια διοικητική πράξη που δεν εγκρίθηκε καν από τη συνελεύση των τμήματων. Διαπιστώνουμε την πλήρη απόκρυψη της αλήθειας, όπου οι ανάγκες των φοιτητών και φοιτητριών απαξιώνονται και το πρόβλημα για την κυβέρνηση είναι οι αιώνιοι φοιτητές και φοιτήτριες και όχι ανεπαρκής φοιτητική μέρημνα και όχι ανεπαρκής υποστήριξη των νέων να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους. Ενώ η λύση που προτείνεται είναι τα διεθνή παραρτήματα που καλούνται να δημιουργήσουν τα πανεπιστήμια σε άλλες χώρες και τα ξενόγλωσσα προπτυχιακά και μεταπτυχιακά προγράμματα, μεταλλάσσοντας τα πανεπιστήμια σε διδακτήρια και αποκόπτοντας τη σχέση ανάμεσα στην έρευνα και τη διδασκαλία. Η εντατικοποίηση της εργασίας προκειμένου να ανταποκριθούμε στις ανάγκες των τμήματων μας, ο έλεγχος και αυθαιρεσία καταστολής των ειρηνικών διεκδικήσεων της ακαδημαϊκής κοινότητας, η εντυνόμενη καταστρατήγηση του αυτοδιοίκητου των πανεπιστημίων δεν συνάδουν με το ρόλο μας ως δημόσιων λειτουργών. Η απαξίωση των δικαιωμάτων των μελών της κοινότητας αντικατοπτρίζεται και στην εγκληματική αδιαφορία για τις υποδομές. Η εξασφάλιση ασφαλών συνθηκών λειτουργίας, υποδομών και ζωής στα πανεπιστήμια θεωρείται κόστος. Το αποτέλεσμα είναι ασανσέρ σε ελεύθερη πτώση στις εστίες, κτίρια γεμάτο αμίαντο, εγκαταλειμμένες υποδομές, απουσία στατικών σεισμολογικών ή πλημμυρικών μελετών, γεγονότα που θέτουν σε κίνδυνο τη ζωή φοιτητών, φοιτητριών και εργαζομένων. Το επιχειρηματικό πανεπιστήμιο είναι εδώ και σε αυτό θα πρέπει να αντισταθούμε όλες και όλοι.
Ζητούμε λοιπόν την υπεράσπιση του δημόσιου και δωρεάν χαρακτήρα της εκπαίδευσης κόντρα στις ιδιωτικοποιήσεις εντός και εκτός του Πανεπιστημίου. Διεκδικούμε τη θεσμική δημοκρατία και το αυτοδιοίκητο με τη συνταγματική εγγύηση της χρηματοδότησης των δημόσιων πανεπιστημίων, τουλάχιστον στο μέσο όρο των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Την κατάργηση των νομικών προσώπων πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, την κατάργηση των ξενόγλωσσων προγραμμάτων προπτυχιακών σπουδών και των παραρτημάτων των ΑΕΗ σε άλλες χώρες, την κατάργηση των διαγραφών φοιτητών και φοιτητριών και τον άμεσο σχεδιασμό της δυνατότητας επανεγγραφής των ήδη διαγραφέντων, την ενίσχυση της φοιτητικής μέριμνας, τη μελέτη των αιτιών καθυστέρησης των σπουδών, την εφαρμογή πολιτικών πρόληψης της διαρροής και τη δυνατότητα μερικής φοιτησης πέραν των προβλεπόμενων από τον νόμο 52-24 του 25 και τη διατήρηση της δικαιώματος παράτασης της φοιτησης. Διεκδικούμε άμεση κρατική χρηματοδότηση για την ασφάλεια των κτηρίων και των υποδομών, την πραγματοποίηση όλων των ελέγχων για τη λειτουργία των πανεπιστημίων ως ασφαλών χώρων, αρνούμενοι να δεχτούμε ότι η ζωή μας ζυγίζεται με όρους κέρδους και ζημίας. Και αυτό είναι σημαντικό να το διεκδικήσουμε ως ένα ευρύτερο κοινωνικό αίτημα, 3 χρόνια μετά το έγκλημα των τεμπών, τη συγκάλυψή του και τη μη απονομή δικαιοσύνης. Κεντρικό ζήτημα για μας είναι η εργαλειοποίηση της έρευνας για πολεμικούς σκοπούς. Το δημόσιο πανεπιστήμιο δεν μπορεί να παραμείνει ουδέτερος παρατηρητής, ούτε να λειτουργεί ως χώρος κανονικοποίησης της λογικής του πολέμου. Σε μια εποχή που η γενοκτονία στην Παλαιστίνη, η εισβολή στην Ουκρανία και η οικονομική πόλεμη απειλούν την ανθρωπότητα, το Πανεπιστήμιο οφείλει να συμμετέχει ενεργά στην πρωτοπορία δημιουργίας και στήριξης ενός κινήματος για την ειρήνη. Απαιτούμε την καταδίκη της πολεμικής ρητορικής. Αποδοκιμάζουμε εκδηλώσεις όπως το Συνέδριο για την Οικονομία του Πολέμου στη νομική του απειθήτα, που εντάσσονται στην προσπάθεια προετοιμασίας της κοινωνίας για τη βία. Αντίθετα, στηρίζουμε πρωτοβουλίες όπως αυτή του Συλλόγου Διδασκόντων του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, που ανέδειξε τους κινδύνους μιας τέτοιας πορείας και προοπτικής. Ζητάμε την απεμπλοκή από στρατιωτικούς σκοπούς. Απαιτούμε από τα διοικητικά όργανα των ΑΕΗ να στηρίξουν την αποστολή του Πανεπιστημίου μακριά από τα πλέγματα εξουσίας και τα δίκτυα οικονομίας που εξυπηρετούν στρατιωτικούς σκοπούς και καταστρατηγούν τις διεθνείς συμβάσεις. Αποσύνδεση της ερευνητικής δραστηριότητας από αντίστοιχα προγράμματα όπως το Rearm Europe. Παίρνουμε πρωτοβουλίες και στηρίζουμε ένα ενεργό κίνημα ειρήνης. Δεσμευόμαστε για τη δημιουργία ενός διεθνούς δικτύου αλληλεγγύης και τη διοργάνωση ενός μεγάλου διεθνούς συνεδρίου για το ρόλο της ακαδημαϊκής κοινότητας στην παγκόσμια ειρήνη. Η πάλη για την ειρήνη είναι πάλι για την ανθρωπότητα. Χρειάζεται όμως να μιλήσουμε και με όρους ανάπτυξης του Δημόσιου Πανεπιστημίου και στην ανάπτυξη αυτή κεντρικό ρόλο έχει η έρευνα. Και γι' αυτό διεκδικούμε έναν μακρόπνο σχεδιασμό μιας ερευνητικής πολιτικής. Τη χρηματοδότηση της έρευνας σε όλους τους κλάδους της επιστήμης, των γραμμάτων και των τεχνών. Ειδική μέριμνα για βασική έρευνα στις κοινωνικές και ανθρωπιστικές επιστήμες και σε κρίσιμα ερευνητικά πεδία όπως οι κοινωνικές ανισότητες, το περιβάλλον και η δημόσια υγεία. Διεκδικούμε τη δημόσια, έγκαιρη και διαρκή χρηματοδότηση για το ΕΛΙΔΕ και της υποτροφίας του οίκη. Λέμε όχι στις διαλείπουσες προκηρύξεις που αφήνουν χιλιάδες νέους ερευνητές και ερευνήτριες στο κενό. Ετήσιες προκηρύξεις του οίκη για υποψήφιους διδάκτορες, διδακτόρισες και νέους ερευνητές, ερευνήτριες με βάση πολυετή προγραμματισμό. Παράλληλα, απαιτούμε ένα θεσμικό πλαίσιο με πλήρη εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα για όλους τους συμβασιούχους διδάσκοντες και διδάσκουσες, ερευνητές και ερευνήτριες. Μισθούς και αμοιβές αναλογικά προς αυτές των μελών ΔΕΠ σε νέους και νέες επιστήμονες και επιστημόνισσες, ενάντια στην εργασιακή επισφάλεια για αυτούς. Παράλληλα, στο πλαίσιο της λειτουργίας του Πανεπιστημίου στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, είναι σημαντικό να βάλουμε και εδώ κάποια επίδικα. Διεκδικούμε άμεση αναδιαμόρφωση της ολοκληρωμένης και εθνικής στρατηγικής για την τεχνική νοημοσύνη σε βάθος 5 ετίας στη διδασκαλία και την έρευνα, με συμμετοχή όλων των αρμοδίων επιστημονικών φορέων. Αναπροσαρμογή της εθνικής στρατηγικής τουλάχιστον αναέτος, λαμβάνοντας υπόψη και τα ευρήματα των ετήσιων διεθνών εκθέσεων για την ασφαλή και κοινωνικά υπεύθυνη ασφάλεια της τεχνητής νοημοσύνης. Διαμόρφωση ενός σχεδίου οδηγιών για την ασφαλή και ηθική χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην εκπαιδευτική λειτουργία,
με γνώμονα τόσο την ουσιαστική βελτίωση της διδασκαλίας, όσο και την προάσπιση του αδιάβλητου, της αξιολόγησης των εξετάσεων και της ποιότητας της πραγματικής παρεχόμενης γνώσης των πτυχίων. Τέλος, για όλα αυτά χρειαζόμαστε μια ισχυρή, ζωντανή, διεκδικητική ΠΟΣΔΕΠ. Αποθαρρύνονται συνάδελφοι όταν βλέπουν ότι το κεντρικό συνδικαλιστικό όργανο δεν στηρίζει τους συλλόγους με μαχητικότερες διεκδικήσεις, συμπεριλαμβανομένες και της προκήρυξης απεργιών, και παράλληλα αποθαρρύνονται όταν βλέπουν ότι κάθε 2 χρόνια μόνο συνεδριάζουμε και καταλήγουμε σε κάποια κείμενα. Προτείνουμε τη δημιουργία διαρκών επιτροπών επεξεργασίας προβληματισμού και προτάσεων σε θέματα που απασχολούν τα μέλη ΔΕΠ, με εθελοντική συμμετοχή τους και στόχο την παραγωγή από την ΠΟΣΔΕΠ πρωτότυπων θέσεων και προτάσεων που θα ισχυροποιήσουν το κύρος της. Η Συσπήρωση Πανεπιστημιακών θα επιδιώξει με όλες τις δυνάμεις να διαμορφώσει ένα σχέδιο κλιμάκωσης της δράσης της, ώστε να φανεί αντάξια του ονόματος της η Ομοσπονδία και να επανασυσπυρώσει τα μέλη ΔΕΠ γύρω από μαζικούς αγώνες με το πάντα επίκαιρο όραμα του Δημόσιου Δωρεάν και Δημοκρατικού Πανεπιστημίου. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, είμαστε αντιμέτωποι και αντιμέτωπες με μια συνολική επίθεση στη δημόσια εκπαίδευση. Είναι πρωτοφανές ότι αυτή η επίθεση αρχίζει από τις πρώτες βαθμίδες, από τον νηπιαγωγείο, από τον παιδικό σταθμό και φτάνει μέχρι το πανεπιστήμιο. Πρώτη φορά στα ιστορικά. Βλέπουμε να επιβάλλονται επικίνδυνες πολιτικές τόσο για τη δημοκρατία όσο και για την ειρήνη. Βλέπουμε κεκτημένα που έχουν κερδιθεί με κοινωνικούς αγώνες να χρειάζεται να τα επαναδιεκδικήσουμε ενωμένοι και ενωμένες. Από τις χθεσινές τοποθετήσεις φάνηκε ότι αρκετοί από εμάς συμφωνούμε σε πολλά, όπως το δημόσιο, δωρεάν και δημοκρατικό χαρακτήρα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, στην αντίρρησή μας στην κατάργηση του άρθρου 16, στην αντίστασή μας στη μετάλλαξη στο μετασχηματισμό της αποστολής και της λειτουργίας των πανεπιστημίων, στη στήριξη της έρευνας για την ειρήνη. Σε αυτά χρειάζεται να συμπορευτούμε, γιατί δεν αποτελούν απλά ένα μέρος μιας αναγκαιότητας. Αποτελούν ουσιαστικές δράσεις, όχι μόνο για την επιβίωση του ελληνικού δημόσιου, δωρεάν και δημοκρατικού πανεπιστημίου, αλλά και για την εξασφάλιση της κοινωνικής συνοχής, της βιώσιμης ανάπτυξης και της δημοκρατίας σε αυτόν τον τόπο. Γι' αυτό παράλληλα με το κείμενο θέσεων έχουμε καταθέσει και θα καταθέσουμε ψηφίσματα για το άρθρο 16, για το Πανεπιστήμιο ως Εργαστήριο Ειρήνης, ψήφισμα ενάντια στη στρατικοποίηση της έρευνας.